Τι μου λες ρε Αντώνη, εσένα σου έχει τύχει να δεις κανέναν από αυτούς στο δρόμο? Αυτούς που καίγονται. Εκεί που περπατάνε, ξαφνικά παίρνουν φωτιά και καίγονται. Έχω δει πολλούς τώρα τελευταία γι' αυτό. Μπορεί να ήταν νύχτα, μπορεί και να μην ήταν. Λίγο με πήρε ο ύπνος. Λίγο με πήρε ο ύπνος. Αχ, και ένα όνειρο που είδα. Θα τον θυμόμαστε ως παρακτικό και θυελώδη Λευτέρη στο γάλα του Κατσικονούρη που σκηνοθέτησε ο Μαστοράκης στο Εθνικό. Θα τον θυμόμαστε να ταράσσεται δαιμονισμένα, προσκολλημένος στις παιδικές του μνήμες και την πατρίδα που λάτρεψε, αρνούμενος να ενταχθεί όπως οι άλλοι σε ένα αλλιώτικο τόπο και παρόν. Θα τον θυμόμαστε να κουρνιάζει σαν πληγωμένο ζώο στην αγκαλιά της μάνας του, συγκλονιστικά μοναχικό, αυτοκαταστροφικό και αιωνίως αναχωρητή. Αχ, και ένας άνεμος που φύσηξε. Άνεμος από την Ανατολή. Πάει το μαύρο μου σκουφί. Απ' την τρελοκεφαλή. Με τηλεοπτικά περάσματα και κινηματογραφικούς ρόλους, ο καλύτερος μου φίλος στην ταινία του Λάνθιμου, Άλκης ο Ζώμενος στο Σκλάβι στα δεσμά του του Λικουρέση, ο Κωνσταντίνος Παπαχρώνης διέθετε τη θεατρική στόφα του ταλαντούχου ηθοποιού που ξεχώρισε νωρίς. Γλυκιά μου Ήρμα, Χειμωνιάτικο ταξίδι, 4 εικόνες αγάπης, Κλαβίγκο, Οθέλος, Δαίμονες και δαιμονισμένοι, Δον Ζουά στο Σόχο και ιδανικός ταλαντούχος κύριος Ριπλέι. Το όνειρο εκείνο το εξήγησε ο Κοζάκος. Όσο άνεμος θα πάρει και το τρελό μου το κεφάλι. Ο Κωνσταντίνος Παπαχρώνης έφερε την ομορφιά και το εκρηκτικό πάθος του αλαφροίσκιου του, παραμένοντας αγαπημένος στους πολλούς και ευαίσθητος μοναχικός στο βαθύ κομμάτι του δικού του εαυτού.